Καλή σας μέρα, αγαπητοί μου μαθητές και μαθήτριες. Όπως σας υποσχέθηκα στο προηγούμενο βιντεάκι, αυτή τη φορά θα μιλήσουμε για τα ουδέτερα σε ως. Και μπαίνω αμέσως στο θέμα. Τα ουδέτερα σε ως είναι πιο εύκολα από ότι τα θηλυκά. Γενικώς τα ουδέτερα είναι η πιο εύκολη περίπτωση στα ελληνικά, γιατί έχουν μόνο δύο τύπους. Η ονομαστική και η αιτιατική είναι ακριβώς ίδιες και εννοώ ακριβώς, δηλαδή έχουν και το άρθρο και την κατάληξη. Λέμε ας πούμε αυτό είναι το μολύβι, είναι το μολύβι ονομαστική και εγώ κρατάω ένα μολύβι. Κρατάω το μολύβι. Δεν αλλάζει ονομαστική και αιτιατική. Έτσι και με τα ουδέτερα σε ως. Το ίδιο πράγμα. Για παράδειγμα, το λάθος μου το πλήρωσα ακριβά. Το λάθος, ονομαστική. Πρέπει να καταλάβεις ότι αυτό είναι συνέπεια του λάθους σου. Γενική του λάθους. Διόρθωσα το λάθος και έγραψα πάλι την πρόταση. Διόρθωσα, τι διόρθωσα, το λάθος, αιτιατική. Δηλαδή έχουμε το λάθος, του λάθους και αιτιατική πάλι το λάθος. Άλλο παράδειγμα. Το τέλος. Αύριο είναι το τέλος της σχολικής χρονιάς. Το τέλος είναι ονομαστική. Αυτό ήταν η αρχή του τέλους των προβλημάτων μου. Η αρχή του τέλους. Ονομαστική λοιπόν και αιτιατική οι ίδιες και γενική του τέλους, του λάθους. Άλλο παράδειγμα. Το δάσος. Το δάσος, αυτό το δάσος είναι πολύ όμορφο. Ακούω τα πουλιά του δάσους να κελαϊδούν. Το χρέος. Σκέφτεται όλη την ώρα πώς θα ξεπληρώσει αυτό το χρέος που έχει. Το ποσό του χρέους του μεγαλώνει συνεχώς. Σε αυτή την ομάδα έχουμε λέξεις όπως το βέλος, το είδος, το θάρρος, το μέρος, το πλήθος, το στήθος. Επίσης και λέξεις που δείχνουν διαστάσεις. Είμαστε στη θάλασσα και η θάλασσα έχει βάθος. Επίσης, για κάθε άνθρωπο λέμε πόσο είναι το ύψος του. Βάθος, ύψος. Πηγαίνουμε σε ένα δρόμο και ο δρόμος είναι μακρύς. Λέμε τι μήκος έχει αυτός ο δρόμος. Επίσης, μας αρέσει ένας δρόμος να είναι φαρδής. Το πλάτος του ή το φάρδος του δρόμου. Είναι ουδέτερα και αυτά. Βλέπετε ότι οι λέξεις που έχω πει μέχρι στιγμής είναι δισύλλαβες, το προσέξατε. Οι περισσότερες από αυτές τις λέξεις έχουν μόνο δύο συλλαβές. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν έχουμε και μεγαλύτερες λέξεις με τρεις συλλαβές. Ας πούμε η λέξη έδαφος. Τι είναι το έδαφος? Είναι το χώμα, η γη, εκεί που πατάμε. Η λέξη μέγεθος. Πηγαίνετε να αγοράσετε ρούχα και σας ρωτούν τι μέγεθος φοράτε. Είναι το μέγεθος. Τι συμβαίνει με τον πληθυντικό? Με τον ενικό είπαμε, εντάξει, το δάσος, του δάσους, το δάσος. Okay. Τι γίνεται στον πληθυντικό? Στο προηγούμενο βιντεάκι σας είχα πει ότι ουσιαστικά σε ως υπάρχουν και στα τρία γέννη. Η λέξη γένος είναι ουδέτερο. Είναι το γένος, τα γέννη. Δηλαδή στον πληθυντικό, στο τέλος, έχουν ή αυτά τα ουδέτερα. Για παράδειγμα, μπορώ να ρωτήσω πόσα είναι τα κράτη που αποτελούν την Ευρωπαϊκή Ένωση. Τα κράτη.
πόσα λάθη έχω κάνει σε αυτό το κείμενο? Σε πόσα μέρη της Ελλάδας έχεις ταξιδέψει? Τα λάθη, τα κράτη, τα μέρη είναι ουδέτερα σε ως. Το λάθος, το κράτος και το μέρος. Ίσως έχετε δει, μάλλον όχι, μία διαφήμιση παλιά, η οποία διαφήμιζε ρούχα για εύσωμους, για ανθρώπους που έχουν μεγάλο σώμα. Και το σλόγγαν αυτής της διαφήμισης ήταν «Τα πάχη μου, τα κάλλη μου». Το πάχος και το κάλος, η ομορφιά. Τα πάχη μου λοιπόν, τα κάλλη μου, δύο ουδέτερα στον πληθυντικό, ουδέτερα σε ως. Μία πολύ όμορφη ελληνική λέξη, μία πολύ εύυχη λέξη, που είναι ουδέτερο και τελειώνει σε ως, είναι η λέξη πέλαγος. Πέλαγος είναι η θάλασσα. Έχουμε πολλές διαφορετικές λέξεις για να μιλήσουμε για τη θάλασσα στην Ελλάδα. Μία από αυτές είναι η λέξη πέλαγος. Στην Ελλάδα έχουμε μερικά μεγάλα πελάγη, κυρίως το Αιγαίο πέλαγος στα ανατολικά, το Ιόνιο πέλαγος στα δυτικά και το Λιβικό πέλαγος που είναι νότια της Κρήτης, δηλαδή προς την Αφρική. Και έχουμε και πολλά μικρότερα πελάγη, το Μυρτό, το Θρακικό, το Ικάριο, το Κρητικό. Ο τύπος λοιπόν αυτός, η κατάληξη που γράφεται με ήτα, είναι ο πληθυντικός αυτών των ουδέτερων. Φυσικά μπορείτε μόνοι σας να μαντέψετε πως είναι η γενική του πληθυντικού. Ξέρουμε, η γενική του πληθυντικού καμία αλλαγή, καμία διαφορά, καμία εξαίρεση, δηλαδή των εδαφών, των λαθών, των δασών, των ειδών, όλα θα είναι με ωμέγα και ωμέγα. Αυτό που θα πρέπει να προσέξουμε, λοιπόν, στα ουδέτερα σε ως, είναι κυρίως η κατάληξη «σ» που έχουν, δηλαδή κανονικά θα λέγαμε το νερό του νερού, το νερό. Εδώ όμως λέμε το δάσος, του δάσους, το δάσος. Δεν πρέπει να ξεχνάμε αυτό το σίγμα στο τέλος του ενικού. Και στον πληθυντικό, τα δάση τελειώνουν σε «η» και γράφονται πάντα με «ητα». Αν τα συνηθίσετε, είναι εύκολο να τα χρησιμοποιείτε. Σχετικά με τον τονισμό, τι πρέπει να προσέχουμε? Προσέχουμε ότι στη γενική του πληθυντικού όλα μα όλα τονίζονται στην λίγουσα. Λέμε των ειδών, των δασών, των εδαφών, πάντα στην λίγουσα. Επίσης αυτά που τονίζονται στην προπαραλίγουσα, θυμάστε ποια είναι αυτή? Τελευταία, προτελευταία, προπροτελευταία συλλαβή, λίγουσα, παραλίγουσα, προπαραλίγουσα, το έδαφος, το μέγεθος, στη γενική του πληθυντικού κατεβάζουν τον τόνο μία συλλαβή, του εδάφους, του μεγέθους. Αυτά πρέπει να θυμάστε όσον αφορά τον τονισμό. Επίσης να σας πω ότι μερικά από αυτά δεν έχουν πληθυντικό. Για παράδειγμα, λέμε το θάρρος. Τι είναι το θάρρος? Όταν τολμώ να κάνω πράγματα που είναι δύσκολα, δεν φοβάμαι, έχω θάρρος. Δεν έχει πληθυντικό. Το ύφος, για παράδειγμα, ύφος μπορεί να έχει ένας άνθρωπος. Ύφος θλιμμένο, ύφος χαρούμενο, ύφος φοβισμένο. Ύφος. Το ύφος δεν έχει πληθυντικό. Το κόστος, αν και το κόστος είναι το πόσο κοστίζει ένα πράγμα. Τελευταία ακούω πολλές φορές να χρησιμοποιείται στον πληθυντικό. Τα κόστη, μάλλον σαν μεταφορά από τα αγγλικά που χρησιμοποιείται αυτό στον πληθυντικό. Εννοείται ότι λέξεις που δεν έχουν πληθυντικό είναι λέξεις που έχουν γίνει ονόματα, που είναι ονόματα. Για παράδειγμα, στην Ελλάδα έχουμε κάποιες πόλεις που τελειώνουν σε ως. Το Άργος, στην Πελοπόννησο, το Άστρος επίσης,
Αντίθετα, υπάρχουν και κάποιες λέξεις που έχουν πληθυντικό, δεν έχουν ενικό. Ίσως πηγαίνοντας για Αθήνα, όσοι έχετε πάει από Θεσσαλονίκη στην Αθήνα, να έχετε προσέξει ότι περνάτε από τα Τέμπη. Τα Τέμπη του Ποινιού είναι ένα στενό πέρασμα του ποταμού Ποινιού ανάμεσα από δύο βουνά, τον Όλυμπο και την Όσα. Έχουμε όμως και στα Τέμπη του ποταμού Νέστου, που είναι πάρα πολύ όμορφα. Επίσης, αν πάτε προς την Ξάνθη από Θεσσαλονίκη, περνάτε από εκεί. Νομίζω πως αυτά είχα να σας πω για τα ουδέτερα σε ως. Είμαι σίγουρη ότι τα καταλάβατε και είμαι σίγουρη ότι θα μπορέσετε να τα χρησιμοποιήσετε σωστά. Μπορείτε, αν θέλετε, να δοκιμάσετε, να γράψετε δικές σας προτάσεις κάτω. Μη φοβάστε, μην ντρέπεστε. Περιμένω τις προτάσεις σας και θα τα πούμε σε ένα επόμενο βιντεάκι σχετικά με την γραμματική. Να είστε καλά.